Με πολλά βάσανα, επιτέλους φτάσαμε στην Κερασούντα. Η πόλη ήταν γεμάτη από ρακένδυτους πρόσφυγες που έφυγαν από την τρομοκρατία των Τούρκων της Υπέθρου και συγκεντρώνονταν στις πόλεις. Εκεί, στην Κερασούντα, μας προειδοποίησαν οι συμπατριώτες μας ότι μάζευαν όλους τους Έλληνες και τους μεν μεγάλους τους κλείνουν στην εκκλησία του Αγίου Γεωργίου για να τους εξορίσουν κάθε φορά που συμπλήρωνε ο αριθμός των 250 ατόμων. Τους δε μικρούς τους οδηγούν με μικρά καΐκια σ' άγνωστα μέρη. Στην εκκλησία δεν συμπληρώθηκε ποτέ ο αριθμός 250, γιατί εκεί, χωρίς φαγητά, χωρίς νερό, μέσα στις ίδιες τους τις ακαθαρσίες, σε λίγες μέρες πέθαιναν οι περισσότεροι. Με τα ίδια μας τα μάτια είδαμε, εγώ και ο αδερφός μου, να μεταφέρουν τα παιδιά λίγο παραέξω από την Κερασούντα και εκεί να τα παραδίδουν στους άγριους τσέτες αντάρτες. Αυτοί τα άρπαζαν από τα πόδια και χτυπούσαν τα κεφάλια τους πάνω στα μεγάλα βράχια της ακτής, μέχρι να πεθάνουν. Μας έβαλαν στη σειρά σαν αρνιά. Μία-μία περνούσαμε μπροστά από έναν Τούρκο. Γονατίζαμε και εκείνος χτυπούσε με το σπαθί κάθετα στο λαιμό. Ένας άλλος δίπλα του με μια κλωτσιά έσπροχνε το κουφάρι στο ποτάμι που έπεφτε με πάταγο στο νερό. Κλαίγαμε. Σπαρταρούσαμε και πολλές λιποθυμούσαν. Οι Τούρκοι χαχάνησαν, δεν έδειξαν τον παραμικρό ήκτο. Κλείναμε τα μάτια μας. Κλείναμε τα μάτια μας και θρηνούσαμε. Οι άλλοι Τούρκοι είχαν στηθεί στο χείλος του γκρεμού και πυροβολούσαν όποια έβλεπαν να κολυμπάει ζωντανή. Όταν ήρθε η σειρά μου, τους παρακάλεσα, τους συγκέτεψα, δεν γονάτισα όπως οι άλλες. Πετάχτηκα όρθια και έκανα προσπάθεια να σωθώ. Αισθάνθηκα τότε στην κοιλιά μου κάτι, αλλά εκείνη τη στιγμή δεν πόνεσα. Με κλώτσισε ο διπλανός Τούρκος και βρέθηκα στο νερό. Όταν συνήλθα από το πέσιμο, είδα τα έντερά μου έξω. Τα περιμάζεψα και ακολούθησα το ρεύμα του ποταμού, κάνοντας την πεθαμένη. Έπεφταν δίπλα μου τα κορμιά των γυναικών. Οι Τούρκοι συνέχιζαν να πυροβολούν. Πέφτανε γύρω μου οι σφαίρες. Δεν με πέτυχε καμία. Ευτυχώς, κοντά στην ατυχία μου στάθηκα τυχερή. Πλησίασα στην όχθη και με το άλλο χέρι πιάστηκα από έναν θάμνο. Όταν έφυγαν οι Τούρκοι, βγήκα και πήρα το δρόμο για το χωριό Ταζλού. Εκεί με περιποιήθηκαν οι γυναίκες από το Χερίσδαγ. Πρόσεξαν το τραύμα μου και από την άλλη μέρα με τάιζαν με χλιαρό χυλό από αλεύρι. Από τους 700 που βγήκαμε εξορία από το χωριό μας το 1916, γυρίσαμε 232 άτομα. Κανένα χρόνο μετά το γυρισμό μας από την εξορία, κακήν κακώς ζήσαμε. Ύστερα, ο Τοπάλος Μάν ήρθε χαράματα
και περικύκλωσε το χωριό με τους τσέτες του. Μάζεψα τον κόσμο, έναν τους χωριανούς, και τους έβαλαν σε ένα σπίτι σημά στην εκκλησία. Άντρες, παιδιά, γυναίκες, γέρους, μωρά. Έδωσαν φωτιά το σπίτι και τους έκαψαν ζωντανούς. Προτού να τους κάψουν, διάλεξαν 4-5 νέες γυναίκες και τις κράτησαν για τον εαυτό τους. Μετά έχισαν 10 τενεκέδες πετρέλαιο μέσα και ολόγυρα στο σπίτι και κατόπιν έριξαν μια χειροβοβίδα. Άναψε φωτιά. Το σπίτι ήταν του κοντού του Κώτα. 10-20 λεπτά κράτησε το κακό. Φώναζαν. Οι φωνές των γυναικών στον ουρανό έβγαιναν. Ένα κορίτσι από το παράθυρο πήδηξε και έφυγε από τη φωτιά. Έριξαν σφαίρες οι τσέτες, αλλά ήταν κατήφορος και γλίτωσε. Μια σφαίρα μόνο την πήρε ξιστά στο κεφάλι. Ρούδα τη λέγανε. Ήρθε κοντά σε μας που ξεφύγαμε από το πρωί. Οι 5 γυναίκες που διάλεξαν για να τις πάρουν οι Τούρκοι να τις βιάσουν, το κατάλαβαν και σαν έβλεπαν τη φωτιά και τις φωνές, πήδησαν μέσα στο σπίτι λέγοντας «Εις το όνομα του Κυρίου». Πήδησαν στη φωτιά και κάηκαν μαζί με τις άλλες. Αυτό όλο κράτησε μισή ώρα. Μετά μισή ώρα οι τσέτες έφυγαν και πήγαν στα άλλα χωριά. Και σε κάθε χωριό μισή ώρα στέκονταν. Έκαιγαν. Έκαιγαν και έφευγαν. 17 χωριά έκαψαν στη συνέχεια. Ταγούζερε, Κόλτιζι, Τεπέκιοι, Τεμιρτζίκιοι. Δεν έκαιγαν τα σπίτια των χωριών. Μόνο ένα σπίτι έκαιγαν μαζί με όλους τους ανθρώπους. Εμείς, όταν ξεκινήσαμε από την πατρίδα για να φύγουμε για την Ελλάδα, τίποτα, πολύ, τα έχασα. Τίποτα δεν σκέφτηκα να πάρω. Την εικόνα είπα και τα Άγια Λείψανα να μας προστατεύουνε στους δρόμους. Και με εκείνα ήρθαμε εδώ, στην Ελλάδα. Και το τι τραβήξαμε, τις ταλαιπωρίες, τη φτώχεια, τα βάσανα, μόνο ο Θεός τα γνωρίζει.